Ευχόμαστε να περάσετε όμορφα και να απολαύσετε τη γιορτούλα. Με πολύ αγάπη θα παρουσιάσω τα μικρά μας αγγελούδια προς τιμή του πολυαγαπημένου μας πατέρα. Αφιέρωμα στον πατέρα. Ο γλυκύτατος Ιησούς να είναι πάντα η σκέψη. Να είναι ένα λιμάνι στο οποίο θα επανέρχεσαι ξανά και ξανά. Μην διστάζεις να καλείς την Παναγία σε βοήθεια όποτε έχεις ανάγκη. Και όχι μόνο, να συνεχίσεις τον δρόμο σου με θάρρος, με πολύ θάρρος, χάρη στην καρδιά σου στο Κύριο. Και εκείνος θα τους δώσει όλες τις βιταμίνες και όλη την ενέργεια που χρειάζεται για να μην καταρρεύσει. Τίποτα να μην σου φαίνεται δύσκολο. Κάποιος άλλος κυβερνά το σύμπαν και όχι η μεγάλη του κόσμου τούτου. Κάνε την καρδιά σου μοναστήρι, χτύπα εκεί το σήμαντρο, θυμίασε και ψιθύρισε προσευχές. Ο Θεός να είναι πάντα δίπλος. Με πολύ αγάπη σε όλους τους πατεράδες. Θα ξεκινήσουμε την κερτούλα μας με το πρώτο τμήμα των μικρών που θα πειρασιάζουν με μουσικοκινητικότητα τα ναυτάκια. Που θα σας παρουσιάσουν το θεατρικό τα χρώματα. Κράταμε να πω. Ευχαριστώ.
και ανάβετε σαν μικρές φωτιές